Καλώς ήρθατε στο Εμένα Ρώτα, το κανάλι οδηγό επιβίωσης στη σύγχρονη μουσική βιομηχανία. Λέγομαι Βασίλης Γκίνος και είμαι μουσικός. Συχνά ακούμε πως η μουσική είναι μια παγκόσμια γλώσσα, ένας κώδικας επικοινωνίας που κατανοούν όλοι, ανεξαρτήτως εθνικότητας, ηλικίας, μόρφωσης, καταγωγής. Βέβαια, δεν μπορεί κάποιος να πει με μουσική πόσο απέχει η γη από τον ήλιο. Καταφεύγουμε στο στίχο για να μεταφέρει την κυριολεξία. Το φως του ήλιου θέλει 8 λεπτά να φτάσει τη γη. Η μεταφορά πληροφορίας είναι μια κοινωνική ανάγκη που εξυπηρετεί η τέχνη. Η φόρμα του τραγουδιού, μουσική και λόγος, αποτελεί το κύριο σώμα των μουσικών παραδόσεων. Όπου λείπει ο λόγος, η μεταφορά επιτελείται με συμβολισμούς, με καλλιτεχνικά μέσα, τους ήχους, τα χρώματα, τα σχήματα. Και παρόλο που αυτά είναι κοινές, πανανθρώπινες εμπειρίες, κάθε κοινωνική ομάδα αναπτύσσει το δικό της κώδικα. Η μεταμόρφωση της ακουστικής ενέργειας σε μουσική είναι μια δυνατότητα που προϋποθέτει μια εμπειρία από τη μεριά του ακροατή. Αυτό είναι η παράδοση. Η επίκτητη γνώση κλειδί για να διαβάσει κάποιος σωστά το μήνυμα. Θα μου πείτε, αυτά είναι λίγο πολύ γνωστά. Επειδή και ο τίτλος του επεισοδίου «Γιατί μας αρέσει η μουσική» φαίνεται σαν αποθέωση του αυτονόητου, θα ανοίξω μια παρένθεση. Πρώτα απ' όλα, βασικά πράγματα δεν είναι για όλους αυτονόητα. Κάποιοι δεν είχαν την ευκαιρία, τη δυνατότητα ή την καλή τύχη να τα σπουδάσουν ή να τα πάρει κάπου ταυτί τους. Και κατά δεύτερον, κάποιο από αυτά τα αυτονόητα δεν είναι τελικά και τόσο. Ειδικά όταν καλείσαι να απαντήσεις σε αφελείς ερωτήσεις όπως η σημερινή. Μοιράζομαι λοιπόν την επιστημονική ως μία έγκυρη απάντηση. Όχι γιατί η επιστήμη χρειάζεται εκλαΐκευση, αλλά γιατί η γνώση πρέπει να είναι δημοκρατική, εύκολα και δωρεάν προσβάσιμη, σύγχρονη και όσο το δυνατόν ελκυστική. Αυτός είναι και ο λόγος ύπαρξης του Εμένα Ρώτα. Δεν πουλάει κάτι, δεν εκπληρώνει κάποια προσωπική ματαιοδοξία και κυρίως δεν παριστάνω να τον ξερόλα, όπως ίσως υπονοεί η ονομασία του καναλιού αν αφαιρέσουμε το σαρκασμό. Απλά δημοσιεύω τις απορίες που θα ήθελα να μου έχει λύσει κάποιος όταν ήμουν νεότερος. Γιατί μου αρέσει η μουσική? Το τι είναι, πώς είναι, τι σημαίνει ή τι εκφράζει η μουσική δεν είναι ερώτηση, είναι μια συζήτηση που ξεκίνησε πριν από 40.000 χρόνια, πριν καν υπάρξει ομιλούμενη γλώσσα και δεν τελειώνει βέβαια με την ψηφιακή ηχογράφηση και το streaming. Από όλους τους ορισμούς που μπορεί να σκεφτεί κάποιος, κανένας δεν ερμηνεύει το μουσικό φαινόμενο σε διαχρονικό, διαπολιτιστικό επίπεδο. Η μουσική σημαίνει διαφορετικά πράγματα για διαφορετικούς πολιτισμούς, κοινωνίες, χρονολογίες και ανθρώπους. Αλλά δεν μπορούμε να αρνηθούμε την καθολικότητα της μουσικής και επομένως τα κοινά χαρακτηριστικά που την καθορίζουν σαν παγκόσμιο πολιτιστικό φαινόμενο. Την παγκοσμιότητα αυτή, πέρα από την εμπειρία, έχει αποδείξει και η επιστημονική έρευνα. Μουσική δημιουργούν όλες οι κοινωνίες, με στίχο ή χωρίς. Όσο και αν αυτοί ποικίλοι μεταξύ τους, αλλά και μέσα σε αυτές. Η ποικιλία αυτή οφείλεται σε εθνολογικά χαρακτηριστικά, αλλά και στις διαφορετικές συμπεριφορές με τις οποίες συνδέεται η μουσική. Τη μητρότητα, την παρηγορία, το χορό, τον έρωτα, την πίστη. Όμως τα ακουστικά χαρακτηριστικά της, η ένταση, ο ρυθμός, το τονικό ύψος, η χρειά, χρησιμοποιούνται με τον ίδιο τρόπο για να εξυπηρετήσουν τα θέματα αυτά. Η μουσική συνδέεται με βασικές γνωστικές και συναισθηματικές λειτουργίες. Τη γλώσσα. Όλες οι κοινωνίες βάζουν λέξεις στα τραγούδια τους. Την κίνηση. Όλες οι κοινωνίες χορεύουν. Την αισθητική. Οι μελωδίες, οι αρμονίες, οι ρυθμοί ισορροπούν ανάμεσα στη σταθερότητα και το χάος. Και τέλος την ακουστική ανάλυση. Όλα τα μουσικά συστήματα έχουν κάποια μορφή τονικότητας. Και επειδή όπως όλη η μουσική είμαι περίεργος, αναρωτιέμαι γιατί. Γιατί μας αρέσει η μουσική?
επειδή μας προξενεί έντονα συναισθήματα ή μας βοηθά να τα αντιμετωπίσουμε και γιατί μας συνδέει με τους άλλους. Η μουσική μας κάνει να αισθανόμαστε καλά και η επιστήμη το επιβεβαιώνει. Όταν ακούμε ή παίζουμε μουσική, το σώμα μας απελευθερώνει νευροδιαβιβαστές, ορμόνες δηλαδή που ενεργοποιούν διαφορετικές λειτουργίες στο νευρικό μας σύστημα. Οι ευχάριστες δραστηριότητες εκλείουν ενδορφίνες και σερωτονίνη, που δημιουργεί αίσθημα ευεξίας, νορεπινεφρίνη, υπεύθυνη για τη συγκέντρωση και το αίσθημα εφορίας, και ντοπαμίνη, που συνδέεται με τα κίνητρα και την εγρήγορση. Η ντοπαμίνη ενεργοποιεί αυτό που οι ψυχολόγοι ονομάζουν σύστημα ανταμοιβής. Ενισχύει τα συναισθήματα ικανοποίησης που προέρχονται από αυτήν. Προκαλεί τις ίδιες βιολογικές και ψυχολογικές αντιδράσεις που σχετίζονται με θεμελιώδεις, με στοιχειώδεις ανταμοιβές, όπως το φαγητό, το σεξ, ακόμα και τα χρήματα. Αναζητούμε τα πράγματα που μας ευχαριστούν επειδή απελευθερώνουν ντοπαμίνη. Μέσω αυτών των βιολογικών μηχανισμών η μουσική μας ενθουσιάζει, μας ενεργοποιεί, μας χαλαρώνει. Είναι ένας σίγουρος και ασφαλής μηχανισμός συναισθηματικής εκτόνωσης που ενισχύει την αυτοπεποίθησή μας και τη σύνδεσή μας με το περιβάλλον, φυσικό και ανθρώπινο. Ποιος είναι όμως ο λόγος που η μουσική και γενικότερα η τέχνη ενεργοποιεί αυτούς τους μηχανισμούς? Οι ακροατές απολαμβάνουν τη μουσική μέσα από τη διαδοχή προσδοκίας και έκπληξης. Η συναισθηματική αντίδραση στη μουσική προκαλείται από τις αλλαγές στη μελωδία, στο ρυθμό, στην αρμονία ή στο ηχόχρωμα. Με αυτές τις αλλαγές η μουσική ικανοποιεί κάποιες προσδοκίες, τις καθυστερεί ή τις διαψεύδει. Όταν με την επανάληψη οι ακροατές ξέρουν λίγο πολύ τι θα γίνει μετά, η μουσική γίνεται λιγότερο ενδιαφέρουσα, καθώς το στοιχείο της έκπληξης υποχωρεί. Η συνήθεια σκοτώνει τον ενθουσιασμό, αλλά κάποιες προτιμήσεις παραμένουν σταθερές με την πάροδο του χρόνου. Στο γράφημα αυτό φαίνεται η αντίδρασή μας αναφορικά με την καινοτομία ενός μουσικού έργου και την εξοικείωσή μας με αυτό. Η μουσική μας αρέσει λίγο σε πρώτη ακρόαση, περισσότερο στην επαναλαμβανόμενη, ώσπου τελικά να βαρεθούμε. Όταν συνεχίζουμε να ακούμε την ίδια μουσική, είναι γιατί κατά βάθος νοσταλγούμε τον παλιότερο εαυτό μας. Αλλά όπως και να έχει, στηριζόμαστε στην οικειότητα για να κατανοήσουμε τη μουσική και στην καινοτομία για να την απολαύσουμε. Ο λόγος που μας αρέσει η μουσική είναι η διέγερση που προκαλεί η προσδοκία, η εκπλήρωση ή η διάψευσή της. Αλλά τι είναι αυτό που προσδοκούμε, τι περιμένουμε από τη μουσική? Όπως όλες οι τέχνες, η μουσική μιμείται τη φύση. Ο άνθρωπος μέσα από την τέχνη αποθεώνει τη δημιουργία, με κεφαλαίο δέλτα ή με μικρό, ό,τι σας φτιάχνει. Η μίμηση αυτή είναι στη βάση της μουσικής απόλαυσης. Ο ρυθμός, ας πούμε, είναι μια αποτύπωση φυσικής κίνησης. Ο χτύπος της καρδιάς, ο κυματισμός της θάλασσας, ο βηματισμός είναι οργανικά μοτίβα, κρατήστε τη λέξη, που εμπνέουν τη ρυθμική κίνηση. Το κελάιδισμα των πουλιών, το σφύριγμα του ανέμου, ο θόρυβος της βροχής εμπνέουν λαϊκούς μουσικούς και λόγιους συνθέτες. Οι μελωδικές κινήσεις, τα μουσικά διαστήματα, οι συγχορδίες προσομοιώνουν τη μεταβολή, την ακμή και την παρακμή, το ανθρώπινο δράμα. Οι φυσικοί νόμοι είναι αυτοί που υπαγορεύουν τους μουσικούς κανόνες. Ένταση, χαλάρωση. Κορύφωση, λύση. Τάξη, χάος. Άνοδος και πτώση. Οι ακροατές απολαμβάνουν αυτή την αναπαράσταση. Προσδοκούν την τήρηση των φυσικών νόμων, αλλά κυρίως απολαμβάνουν την περιπέτεια που καταλήγει σε αυτήν. Οι ώρες, οι μέρες, οι εποχές, τα ποτάμια, οι φάσεις της Ελλήνης, οι καριέρες, οι σχέσεις, οι ανθρώπινες ζωές διαγράφουν διαδρομές στο χώρο και στο χρόνο, ξεκινούν, εξελίσσονται και καταλήγουν. Φαίνεται πως το σημείο που καταλήγει, που ηρεμεί ένα μουσικό σύμπαν, είναι η βαθμίδα της τονικής. Τι είναι η τονική? Είναι το κέντρο, ο ηχητικός πόλος έλξης γύρω από τον οποίο χτίζεται ένα μουσικό έργο. Ανάλογα με την κουλτούρα και το μουσικό είδος, τονικότητα λέμε την καλλιεργημένη τάση της μουσικής να επανέρχεται, να στέκεται ή να καταλήγει σε μια συγκεκριμένη νότα ή συγχορδία.
Έτσι δημιουργούνται φράσεις και περίοδοι σε αντιστοιχεία με το φυσικό κόσμο και τον προφορικό λόγο. Η τονικότητα νοείται μέσα σε αρμονικά συστήματα και στις κλίμακες που σχηματίζονται μέσα σε αυτά. Στη δυτική μουσική, ο μείζωνας και ο ελάσσονας τρόπος, το ματζόρε και το μινόρε, σχηματίζουν κλίμακες στις οποίες η πρώτη νότα αποτελεί το τονικό κέντρο. Όταν η μουσική καταλήγει εκεί, ολοκληρώνει ένα μουσικό νόημα και αυτό το ονομάζουμε αυθεντική πτώση. Ο Ιταλός ανθρωπιστής, συνθέτης και συγγραφέας Φρανκίνους Γκαφούριους αναφέρθηκε πρώτος το 1496 στην έννοια της μουσικής βαρύτητας. Είναι η τάση της μουσικής να καταλήγει στην τονική. Η πτώση από ψηλά στα χαμηλά δημιουργεί αίσθηση ηρεμίας. Η πτώση είναι μια κίνηση που κατεξοχήν συνιστά μίμηση. Η μελωδία ή η αρμονία που την ακολουθεί προσομοιώνει τις δυνάμεις που ρυθμίζουν την κίνηση στο φυσικό κόσμο. Η πτώση βέβαια στο μουσικό περιβάλλον μπορεί να γίνεται και προς τα πάνω ή όπως συνήθως και προς τις δύο κατευθύνσεις. Όπως και να έχει, η κατάληξη στην τονική αντιπροσωπεύει την προσγείωση σε σταθερό και ασφαλές έδαφος, τη συναισθηματική ολοκλήρωση. Όπως ένα ελαττήριο, τα μουσικά μέρη σχηματίζουν ένα κύκλο συμπίεσης και εκτόνωσης πριν καταλήξουν εκεί. Οι ακροατές αντιλαμβάνονται αυτόν τον κύκλο σε ένα αρχαίγωνο επίπεδο. Είναι μια ενστικτώδης, σχεδόν σωματική εμπειρία. Η ικανοποίησή τους είναι ανάλογη με το μέγεθος του κύκλου και τη διάρκεια που χρειάστηκε να περιμένουν για να ολοκληρωθεί. Όταν ο κύκλος δεν κλείνει, όταν η προσδοκία δηλαδή δεν εκπληρώνεται, η εκκρεμότητα δημιουργεί ένα από τα πιο έντονα συναισθήματα. Δεν είμαστε σίγουροι αν τα συναισθήματα αυτά είναι έμφυτα ή επίκτητα αντανακλαστικά, κατά πόσον δηλαδή εξαρτώνται από πολιτιστικά καλλιεργημένες αντιλήψεις και τις διαφορετικές παραδόσεις κάθε κοινωνίας. Όμως πέρα από τέτοιες διαφοροποιήσεις βρίσκουμε τη μουσική βαρύτητα σε κάθε μουσική δομή, μελωδική ή αρμονική, που καταλήγει σε ένα σημείο ηρεμίας. Ή έξαλλου πανηγυρισμού. Έπρεπε να τα ακούσω όλο, έχουμε τις αδυναμίες μας. Αλλά γιατί το σημείο αυτό είναι η τονική και όχι μια οποιαδήποτε άλλη νότα της κλίμακας? Ή αλλιώς έχει κάποιο ψυχολογικό χαρακτηριστικό η συγκεκριμένη βαθμίδα? Είπαμε πως η μουσική μιμείται τον φυσικό κόσμο. Τον κόσμο αυτόν ο ανθρώπινος εγκέφαλος έχει πολύ συγκεκριμένο τρόπο να τον αντιλαμβάνεται. Η ικανότητά μας για συλλογισμό, επικοινωνία και αφηρημένη σκέψη στηρίζεται σε αυτό που οι επιστήμονες ονομάζουν ανώτερη επεξεργασία προτύπων. Συνίσταται στην αναγνώριση και οργάνωση πραγματικών ή νοητών μοτίβων. Τι είναι τα μοτίβα? Είναι ακολουθίες από σχήματα, χρώματα, υφές, οσμές, ήχους που επαναλαμβάνονται μέσα σε κάποιο πλαίσιο με τακτική σειρά. Ο εγκέφαλός μας τα αναζητά συνεχώς για να ταυτοποιήσει πράγματα, έννοιες ή γεγονότα, για να κατανοήσει δηλαδή τον κόσμο. Η νοημοσύνη, η γλώσσα, η φαντασία, η εφευρετικότητα, ακόμα και η πίστη σε φανταστικές οντότητες όπως τα πνεύματα και οι θεοί είναι απόδοση νοήματος σε τέτοια μοτίβα. Η έννοια του μοτίβου υπάρχει σε όλες τις τέχνες και βέβαια στη μουσική. Έχει επικρατήσει η ονομασία μοτίβο για το μικρότερο φραστικό τμήμα ενός μουσικού κομματιού, ένα ελάχιστο σύνολο από νότες με ξεκάθαρο ρυθμικό και μελωδικό χαρακτήρα που θεωρούμε ως πρώτη ύλη μιας σύνθεσης.
νότα μόνη της δεν αποτελεί μουσική, μόλις όμως παίξουμε την επόμενη, το μυαλό μας αντιλαμβάνεται ένα μοτίβο. Το θεωρεί ως το περιβάλλον μέσα στο οποίο αποκτά νόημα η ελάχιστη αυτή ακολουθία ήχων. Πώς όμως εξηγείται η προσδοκία της εξέλιξης της ακολουθίας αυτής προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση, της τονικής? Γιατί δηλαδή περιμένουμε αυτό, ενώ αυτό μας ξενίζει? Θα πρέπει να αναζητήσουμε τα βαθύτερα εσωτερικά ηχητικά μοτίβα στο πλαίσιο ενός μουσικού συστήματος. Μια πρωταρχική τάξη με βάση την οποία αποφασίζουμε αν αυτό που φτάνει στα αυτιά μας πληρεί κάποιες προδιαγραφές μουσικότητας, ακόμα και όταν πρόκειται για έναν μεμονωμένο ήχο. Ο ήχος είναι και το θέμα του επόμενου επεισοδίου. Τι είναι ήχος, γιατί και πώς μας δημιουργεί ό,τι τέλος πάντων μας δημιουργεί, ενθουσιασμό, μελαγχολία, ναυτία, ψυχολογικά και οικονομικά προβλήματα. Μέχρι τότε γραφτείτε στο Εμένα Ρώτα, αφήστε τα σχόλια και τις απόψεις σας και μοιραστείτε το βίντεο. Στο vasilisginos.com θα βρείτε τα βιβλία, τη μουσική, το blog μου και τα podcast των επεισοδίων. Μπορείτε να κατεβάσετε το ελληνικό τραγούδι για βιαστικούς και τα έσοδα από πνευματικά δικαιώματα, ενισχύοντας έτσι και το κανάλι. Ελάτε να γνωριστούμε και από κοντά στα μαθήματα για το μουσικό επάγγελμα ή την ηλεκτρονική μουσική στο Οδείο Τέχνης του Γιώργου Φακανά ή για τη μουσική τεχνολογία στο Εργαστήρι Μουσικών Σπουδών του Τόνι Κονταξάκη. Να είστε υγιείς, δημιουργικοί και ενωμένοι. Καλή δύναμη!